κομμάτια, το οποίο το πιο γνωστό είναι το περίφημο χωριό του Εσκοριάλ. Εσκοριάλ, αν δούμε την ετυμολογία της λέξης, είναι τη λέξη σκουριά, σκόρια, γιατί είχε παλιά μεταλλεία. Ήταν ένα μέρος με μεταλλεία, αλλά πάρα πολύ πράσινο. Οι βασιλιάδες, τους αρέσαν πιο πολύ οι βασιλιάδες στο κυνήγι, πήγαιναν να κυνηγήσουν, έβγαιναν έξω, ειδικά αυτός ο περίφημος βασιλιάς Φίλιππος ο δεύτερος, που νομίζω και η μεν και η δε σίγουρα έχετε μιλήσει και με τον Γιάννη και εμείς που πηγαίναμε στο Τολέδο και τα λέγαμε εκεί. Ο βασιλιάς αυτός που ήρθε ο Γκρέκο για να γίνει βασιλικός ζωγράφος, ήταν φανατικός κυνηγός, έβγαινε εδώ, ζούσε πολύ συχνά ερχόταν να κυνηγήσει, οπότε προς τα τέλη της ζωής του, στο τέλος, ήταν αρκετά μεγάλος, αποφάσισε να κάνει ένα μοναστήρι. Έκτισε λοιπόν το μεγαλύτερο μοναστηριακό συγκρότημα στον κόσμο. Είναι τεράστιο μοναστήρι, ένας περίφημος αρχιτέκτονας, λεγόταν Juan Herrera, το στυλ λέγεται Ερεριάνο. Έκτισε λοιπόν αυτό το μοναστήρι παλάτι. Γιατί παλάτι, γιατί τελικά ο Φίλιππος ο δεύτερος, που είναι αυτός που πήρε την πρωτεύουσα από το Τολέδο, έφυγε από το Τολέδο που ήταν μέχρι το 1561 και την έφερε εδώ πέρα. Θα πάμε, θα το δείτε το Τολέδο αύριο με το γκρουπ του Γιάννη. Δεν το είδατε σήμερα, χτες, συγγνώμη. Βέβαια, επειδή ήταν μεγάλο σχετικά, είχε αρρώστιες πολλές. Ήταν ένας άνθρωπος πολύ λαιμαργός και το λέω αυτό γιατί έπαθε μια αρρώστια από την εποχή εκείνη, τη λέγανε ποδάγρα. Ήταν η βασιλική ασθένεια, τη λέγανε. Γιατί είναι το σημερινό που λέμε ουρικό οξύ, έτσι. Έτρωγε πάρα πολύ κρέας. Και την εποχή εκείνη, παιδιά, εκτός από τους βασιλιάδες, πολύ κρέας δεν είχαν να φάνε, οπότε η ασθένεια των βασιλιάδων. Θα μου πείτε και τι κολλάει αυτό. Κολλάει γιατί αφού έκτισε το Σκοριάλ εδώ πέρα, που ήταν φρίσκος πολύ, σαν καλόγερος, ήταν να γίνει καλόγερος, είχε φοβερούς πόνους από την αρρώστια. Οπότε δεν μπορούσε να μετακινηθεί εύκολα στη Μαδρίτη. Για να κάνει αυτά τα χιλιόμετρα έπρεπε να κάνει τα πόδια, ό,τι κάνει με το άλλο. Τον είχαν κάνει μια καρέκλα που είχε πάνω χερούλια για να πιάνεται και πήγαινε σιγά σιγά με τα πόδια στην καινούργια πρωτεύουσα. Αυτό δεν μπορούσε να συνεχιστεί όμως. Οπότε στο τέλος άρχισε τι έκανε. Διοικούσε το βασίλειο, το τεράστιο βασίλειο αυτό της Ισπανίας μέσα από το Σκοριάλ. Εδώ που θα σε λίγο αριστερά μας θα δούμε τους σταυρούς και τις εκκλησίες από πάνω. Δεν φαίνεται ακόμα, θα σας δείξω, θα πλησιάσουμε τώρα κοντά. Εκεί λοιπόν μέσα στο Σκοριάλ αυτό έκανε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Δεν είναι μόνο το μοναστήρι, μάζεψε πάρα πολλά πολύτιμα αντικείμενα όπως πίνακες. Ο πρώτος πίνακας που έκανε ο Γκρέκο τον έκανε εδώ μέσα. Είναι κάτω στο βάθος, την κορυφή που φαίνεται αριστερά. Θα δούμε σε λίγο τους σταυρούς του. Θα πλησιάσουμε κοντά δηλαδή. Μια τεράστια βιβλιοθήκη, μάζεψε πάρα πολλά συγγράμματα από την αρχαία Ελλάδα και μετά. Θα μου πείτε πώς βρέθηκαν εδώ, από τους Άραβες. Οι Άραβες, οι οποίοι ήταν ένας σημαντικότερος πολιτισμός, οι άλλοι τα είδατε κάτω που πήγατε, έτσι είχαν σώσει πάρα πολλά αντικείμενα και πάρα πολλά συγγράμματα από την αρχαία ελληνική γραμματεία και από τη λατινική.